CXY, Radio Ελλάς, 1422, Μεσαία. Φίλοι, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί ακροατές και ακροάτριες της εκπομπής μας και του σταθμού μας, έγραψε ένα υπέροχο τραγούδι τη Θεσσαλονίκη. Πήγε στη Θεσσαλονίκη μαζί με τον Μητροπάνο, τον αείμνηστο Μητροπάνο, τον Δημήτρη, που ήταν και το πρώτο του μεγάλο τραγούδι και η πρώτη του μεγάλη επιτυχία εδώ και πολλά χρόνια, την εποχή του 60. Ο Ζαμπέτας λοιπόν πήγε στη Θεσσαλονίκη τότε, αλλά κάποιος από εκεί μας ήρθε τώρα. Και είναι ο Υπουργός Μακεδονίας Θράκης, ο κύριος Θεόδωρος Καράογλου, τον οποίο έχουμε τη χαρά και την ευχαρίστηση και την τιμή να σας παρουσιάσουμε από αυτό εδώ το στούντιο του 3XY, για να επικοινωνήσει και με την υπόλοιπη παροικία ο κύριος Καράογλου και όχι μόνο με την καρδιά του ελληνισμού που ήταν στο Όκλη το Σαββατοκύριακο και είδε το γλέντι της Παμακεδονικής. Κύριε Υπουργέ, καλωσορίσατε στο σταθμό μας, στην εκπομπή μας. Καλή διαμονή εδώ και σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας. Καλώς σας βρήκα κύριε Σταθόπουλε, καλώς σας βρήκα κύριε Μαθέα και όλους τους φίλους ακροατές που έχουν τη δυνατότητα να μας ακούν. Είμαι πραγματικά πολύ χαρούμενος που για δεύτερη φορά μετά από 5 χρόνια ξαναβρίσκομαι στην Αυστραλία. Την προηγούμενη φορά ήμουν μια εβδομάδα στο Σίδνεϊ και μόλις μια μέρα στη Μελβούρνη. Τώρα έχω τη δυνατότητα να είμαι μια εβδομάδα στη Μελβούρνη, να ζήσω περισσότερο και πιο έντονες έτσι στιγμές εδώ, στην καρδιά του ελληνισμού, στη Μελβούρνη, που είναι η τρίτη σε μέγεθος ελληνική πόλη μετά την Αθήνα και τη Θεσσαλονίκη. Η Μελβούρνη είναι των πάνω από 300.000 Έλληνες πολίτες. Είμαι πολύ χαρούμενος που βρίσκομαι κοντά σας και βεβαίως πάντοτε όταν πηγαίνουμε επισκέψεις στο εξωτερικό και φεύγουμε μετά και γυρίζουμε πάλι πίσω στην πατρίδα, φεύγουμε πιο ενισχυμένοι, πιο δυναμωμένοι, γιατί παίρνουμε δυνάμεις από τους Έλληνες, από τους συμπατριώτες μας, αυτούς που ζουν μακριά, αυτούς που αγαπάμε περισσότερο από εμάς στην Ελλάδα και την έχουν πολύ ψηλά και αυτό είναι κάτι που εκτιμούμε. Κυρίες και κύριοι, προκειμένου να σας παρουσιάσω με την ιδιαίτερη χαρά που έχουμε εδώ σήμερα τον κύριο Υπουργό Μακεδονίας Θράκης, δεν πρόλαβα να αναφέρω την συνύπαρξη του αγαπητού συναδέλφου του Δημήτρη Μαθέα, τον οποίον άλλωστε μνημόνευσε τώρα μόλις ο κύριος Υπουργός. Εμείς κύριε Υπουργέ σας έχουμε μεταξύ δύο πυρών αυτή τη στιγμή, ο Δημήτρης και εγώ, να σας κάνουμε ορισμένες ερωτήσεις σχετικά με τα διάφορα τρέχοντα γεγονότα που αφορούν την παρουσία της Ελλάδας στο διεθνή χώρο και θα ξεκινήσει ο Δημήτρης τις ερωτήσεις και ελπίζουμε ότι θα μας δώσετε μια αποκρισταλωμένη καλή εικόνα των τεκτενωμένων και των προθέσεων θα έλεγε κανείς. Το μόνο θετικό είναι ότι είναι φίλια τα πυρά, οπότε βρίσκομαι μεταξύ φιλίων πυρών, οπότε δεν κινδυνεύω. Είμαι στη διάθεσή σας. Ωραία. Αυτό έρθα κοντά σας. Πριν ξεκινήσουμε λοιπόν τις ερωτήσεις, απλά θα θέλαμε να μας μεταφέρετε τη δική σας πραγματικότητα, τη δική σας εικόνα στους ακροατές του σταθμού για τη σημερινή κατάσταση που βιώνει η Ελλάδα. Αναμφισβήτητα, είμαστε σε μια δύσκολη στιγμή. Είμαστε σε μια στιγμή που δυστυχώς τα λάθη των προηγουμένων 30 ετών έχουν εδώ και 2-3 χρόνια ξεσπάσει, τα έχουμε βρει μπροστά μας. Και είμαστε μια στιγμή καθοριστική με την έννοια ότι πρέπει να ληφθούν αποφάσεις δύσκολες, πρέπει να ληφθούν αποφάσεις που είναι σκληρές, που μπορεί να αδικούν κάποιους συμπολίτες μας. Αυτό είναι μια πραγματικότητα, μπορεί να τους στεναχωρούμε, να πάρθουν μέτρα τα οποία πιστεύω και ξέρω και εγώ ότι είναι μέτρα τα οποία στεναχωρούν τους συμπολίτες μας και αν θέλετε είναι και αντιλαϊκά, αλλά είμαστε αναγκασμένοι να το κάνουμε αν θέλουμε να σώσουμε την πατρίδα. Έτσι λοιπόν πρόσφατα είχαμε την δυνατότητα να συζητήσουμε στο Κοινοβούλιο και τελικά να ψηφίσουμε, να εγκρίνουμε μια δέσμη μέτρων που σίγουρα δεν είναι ό,τι καλύτερο υπέρ του ελληνικού λαού. Δηλαδή, μακάρι να είχαμε τη δυνατότητα να κάνουμε παροχές αντί να δημιουργούμε έτσι να παίρνουμε σκληρές αποφάσεις. Αλλά ήταν μέτρα απαραίτητα και αναγκαία για να μπορέσουμε να ελπίζουμε ότι η χώρα μας θα επιβιώσει, για να μπορέσουμε να ελπίζουμε ότι η χώρα μας θα πάρει το πακέτο αυτό το μεγάλο των 45 δις ευρώ που περιμένει της Δανειακής Σύμβασης. Το οποίο είναι απαραίτητο όχι μόνο γιατί έχουμε ανάγκη τα χρήματα, αυτό είναι το ένα, αλλά το σημαντικότερο όλων είναι ότι με αυτόν τον τρόπο θα σταλεί ένα μήνυμα στη διεθνή κοινότητα, αλλά και μέσα στην Ελλάδα, σε ανθρώπους οι οποίοι έχουν χρήματα, οι οποίοι θέλουν να κάνουν επενδύσεις, ότι η Ευρώπη, η Ευρωπαϊκή Ένωση στηρίζει την Ελλάδα, ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση θέλει την Ελλάδα εντός της Ευρωζώνης και γι' αυτό το λόγο τη στηρίζει, γι' αυτό το λόγο τη δίνει και τόσο μεγάλο χρηματικό ποσό σαν δάνειο. Και αυτό είναι η απαραίτητη προϋπόθεση έτσι ώστε να βελτιωθεί το κλίμα, να αλλάξει η ψυχολογία
Εμείς οι οικονομολόγοι λέμε ότι η ψυχολογία είναι το 50% της αγοράς, της οικονομίας. Είναι λοιπόν πολύ σημαντικό γιατί θα καταλάβουν πλέον όλοι ότι η Ελλάδα ήταν, είναι και παραμένει μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της Ευρωζώνης. Και αυτό είναι το σημαντικότερο για να δώσει δυνατότητα στους επενδυτές, στους ανθρώπους που έχουν χρήματα, να μπορέσουν να κάνουν επενδύσεις. Κύριε Υπουργέ, ναι. Συγγνώμη, Δημήτρη, παρακαλώ. Αυτό το θέμα ήθελα παρακαλώ. Να πω δύο πράγματα. Κύριε Υπουργέ, από ό,τι φαίνεται θα πάρουμε αυτή τη δόση. Την ίδια στιγμή όμως το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν έχουν καταλήξει στο πώς θα γίνει βιώσιμο αυτό το ελληνικό χρέος. Και εδώ υπάρχει, πώς να το πω, ένα τεράστιο θέμα, πώς δίνουν αυτή τη δόση που δεν μας δίνανε πριν και την ίδια στιγμή δεν έχουν καταλήξει σε μια συμφωνία και οι τρεις. Δημήτρη, κύριε Μαθαία, έχεις απόλυτο δίκιο. Με ποια έννοια? Με την έννοια ότι πράγματι μέχρι στιγμής δεν υπάρχει μια συγκεκριμένη πολιτική αντιμετώπιση της κρίσης χρέους που υπάρχει συνολικά στην Ευρωζώνη. Αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό πρόβλημα. Μέχρι τώρα το ζήτημα αντιμετωπιζόταν κυρίως πυροσβεστικά, θα έλεγα με τη μορφή μνημονίων και δανειακών συμβάσεων, οι οποίες όμως δεν λύναν το πρόβλημα. Μέχρι τώρα η εύκολη λύση ήταν κάποιοι συνεταίροι μας, κάποιοι φίλοι μας, κάποιοι συνεργάτες μας εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης, βλέπετε τις βόρειες κυρίως χώρες, βλέπετε την Ολλανδία, βλέπετε τη Γερμανία, βλέπετε τις σκανδιναβικές χώρες, να λένε ότι δεν φταίει η Ευρωζώνη, δεν φταίει η δομή της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά φταίνουν οι Έλληνες, οι οποίοι είναι τεμπέληδες, οι οποίοι δεν δουλεύουν, δεν έχουν συνείδηση, δεν πληρώνουν φόρους κτλ. Τώρα όμως είναι πλέον φανερό σε όλους και στη Βόρεια Ευρώπη και βεβαίως στην Νότια Ευρώπη, ότι το πρόβλημα είναι δομικό πρόβλημα της Ευρωζώνης. Ότι δηλαδή πρέπει να αλλάξουν, να γίνουν διαρθρωτικές αλλαγές στην Ευρωζώνη. Ότι πρέπει να προχωρήσουμε έτσι σε σημαντικές αλλαγές. Αν δεν το κάνουμε αυτό εδώ, τότε το πρόβλημα θα επεκταθεί. Γιατί ήδη αυτή τη στιγμή το πρόβλημα στην Ευρωζώνη δεν είναι μόνο η Ελλάδα, αλλά είναι και η Ισπανία που έχει έντονα προβλήματα, είναι η Πορτογαλία, είναι η Κύπρος, είναι η Μάλτα και όσο νου έρχεται και η Ιταλία. Θέλω να πω δηλαδή ότι πλέον όλοι έχουν καταλάβει ότι πρέπει να γίνουν σημαντικές αλλαγές. Και οι αλλαγές αυτές θα γίνουν. Αυτό είναι δεδομένο. Το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο το ξέρει. Το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο πιέζει για να υπάρξει μια ριζική αντιμετώπιση του διαρθρωτικού προβλήματος της Ευρωζώνης και θα υπάρξει τέτοια λύση. Επομένως, για μας είναι το στοίχημα να παραμείνουμε εντός Ευρωζώνης, να παραμείνουμε εντός ευρώ έως ότου αποφασίσουν και αυτό πιστεύω ότι θα γίνει σύντομα. Εγώ πιστεύω ότι ως την άνοιξη του 2013 θα έχει βρεθεί μια λύση οριστική για το πρόβλημα. Άρα λοιπόν είναι σημαντικό τότε να επιβιώσουμε και να παραμείνουμε εντός του ευρώ για να είμαστε κι εμείς μέρος της επίλυσης του προβλήματος. Κύριε Υπουργέ, αν θυμάμαι καλά, όταν κυβερνούσε η Νέα Δημοκρατία για τελευταία φορά, αφήνω τώρα τα περί ευθυνών και το ένα και το άλλο, είχε ξεκινηθεί μία προσπάθεια για αυτόν τον αγωγό Μπουργκάς Αλεξανδρούπολης, ο οποίος αμέσως μόλις έγιναν οι εκλογές τις οποίες έχασε τότε η Νέα Δημοκρατία το 2009, εγκαταλείφθηκε αυτός ο αγωγός. Κυκλοφόρησαν διάφορα πράγματα, διάφορες απόψεις, φήμες, αναγραφές στο ίντερνετ και άλλες πληροφορίες ότι ακόμα και η ζωή του Κώστα Καραμαλή είχε απειληθεί προκειμένου να σταματηθεί αυτός ο αγωγός. Είστε σε θέση να μας πείτε τι αληθεύει, γιατί πραγματικά εγκαταλείφθηκε ο αγωγός? Και κάτι ακόμα, είχε υποθεί τότε και είχε αναφερθεί ευρύτατα ότι η ζωή του Καραμαλή κινδύνευε διότι επεδίωκε ένα άνοιγμα και για δανειοδότηση ακόμα από χώρες μη ανήκουσες στο Δούνο του και στην Ευρωζώνη και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Τι αληθεύει από όλα αυτά? Είναι αλήθεια, κύριε Σταθόπουλο, ότι ακούστηκαν και γράφτηκαν πάρα πολλά και ειδικά στο διαδίκτυο, όπου υπάρχει πλήρης και απόλυτη ελευθερία, πολλές φορές γράφονται πολλά πράγματα τα οποία, αν θέλετε, έχουν και έτσι αρκετά σημαντικές δόσεις υπερβολής. Εγώ αυτό που θέλω να πω είναι το εξής. Σε ό,τι αφορά τις απειλές που διατυπώθηκαν σε βάρος του Καραμαλή, να πω ότι αυτό είναι ένα στοιχείο το οποίο πρόσφατα προέκυψε και έχει δοθεί εντολή από τον αρμόδιο εισαγγελέα και γίνεται έρευνα για το συγκεκριμένο περιστατικό. Λέγεται και έχω διαβάσει και εγώ, όπως έχουν διαβάσει ενδεχόμενα και πολλοί φίλοι ακροατές, ότι διατυπώθηκαν απειλές σε βάρος του Κώστα Καραμαλή, ότι η μυστική υπηρεσία ξένης χώρας, η οποία προετοίμαζε την υπόθεση, και να τα πούμε τα πράγματα με το όνομά τους, η μυστική υπηρεσία της Ρωσίας, η οποία είχε έρθει εδώ για να προετοιμάσει την επίσκεψη του τότε πρόεδρου της Ρωσίας, του Βλαντιμίρ Πούτιν, στην Αθήνα, ερευνώντας και βλέποντας τους τόπους και τους χώρους όπου θα γίνουν οι συναντήσεις του κυρίου Καραμαλή με τον κύριο Πούτιν,
διαπίστωσε ότι υπήρχε παρακολούθηση και από πράκτορες άλλων μυστικών υπηρεσιών. Και έτσι προέκυψε το σενάριο αυτό. Αυτά είναι ζητήματα τα οποία πρέπει να αποδειχθούν και θα γίνεται η έρευνα από τον αρμόδιο εισαγγελέα και ελπίζω το συντομότερο δυνατόν να αποδειχθεί όλη η αλήθεια. Τώρα, σε σχέση με τα ανοίγματα που έκανε ο Κώστας Καραμαλής την περίοδο 2004-2009, είναι γεγονός αναμφισβήτητο ότι η πολιτική μας, η οποία μέχρι τότε, αν θέλετε, ήταν μονοδιάστατη, άνοιξε αρκετά. Ποιος δεν θυμάται αλήθεια τις επισκέψεις που έκανε ο Κώστας Καραμαλής στη Ρωσία και αντιστρόφως ή στην Κίνα και αντιστρόφως. Θέλω να πω δηλαδή ότι αυτό κάποιοι άνθρωποι μπορεί να μην το είδαν με τόσο καλό μάτι. Και ενδεχόμενα, αν θέλετε, έχει ακουστεί, έχει γραφεί, να δημιούργησε και πρόβλημα στις σχέσεις της Ελλάδος με άλλες παραδοσιακές φιλικές χώρες της Ελλάδος. Αυτό που εγώ θέλω να πω είναι ότι ήταν η πολιτική του Κώστα του Καραμαλή, ήταν μια πολιτική ανοίγματος σε πολλές χώρες. Και βεβαίως βάζοντας πάνω απ' όλα το συμφέρον της πατρίδος, να τονίσω ότι η πρόθεσή του ήταν να αναβαθμίσει την Ελλάδα του στρατηγικό της ρόλο και να την κάνει έναν ενεργειακό κόμβο για όλη την νοτιοανατολική Μεσόγειο. Εκτός από τον αγωγό λοιπόν, τον μητρολαγό Μπουργκάς Αλεξανδρόπουλη, τον οποίο να θυμίσω και προεκλογικά το 2009 είχε αφήσει υπονοούμενο ο κ. Παπανδρέου, τότε αρχηγός εξωματικής αντιπολίτευσης, ότι δεν θα τον πατήσει, αλλά και αμέσως μετά τις εκλογές τον μπλόκαρε το συγκεκριμένο έργο. Προωθούσαμε και τον αγωγό φυσικού αερίου που θα περνούσε από Τουρκία μέσω Ελλάδας για Ιταλία. Προωθούσαμε και τον South Stream, έναν άλλο αγωγό φυσικού αερίου. Δηλαδή υπήρχε μια πλήρης ανάλυση, μια πλήρης μελέτη που θα έδινε τη δυνατότητα ειδικότερα στην Βόρεια Ελλάδα να αποτελέσει ένα πολύ σημαντικό ενεργειακό κέντρο. Όλα αυτά φαίνεται ότι μπλοκάραν. Ας ελπίσουμε ότι τώρα, αφού ηρεμήσει η κατάσταση με το καλό και αφού μπορέσουμε και πάρουμε τη δενιακή δόση, κάτι που το περιμένουμε εντός των ημερών, σήμερα είναι το Eurogroup και πιστεύουμε ότι θα πάρθει η τελική απόφαση, ότι θα είναι πολύ καλύτερα τα πράγματα και βεβαίως θα αναδειχθούν και πάλι. Το Reuters λέει ότι θα πάρουμε τη δόση στις 5 Δεκεμβρίου, το δικό του ρεπορτάζ δηλαδή. Κύριε Υπουργέ, τι σύμβουλοι θα δίνατε σε ένα νέο που δεν έχει δουλειά, δεν έχει ασφάλιση, δεν παίρνει το επίδομα ανεργίας? Θα του λέγατε να φύγει στο εξωτερικό? Θα του λέγατε, για παράδειγμα, να έρθει εδώ στην Αυστραλία? Θα του έλεγα ότι η χώρα μας μπορεί να αντιμετωπίζει προβλήματα όπως αντιμετώπιζε και στο ιστορικό παρελθόν, στην πολύ μεγάλη τρισχιλιετή και πλέον ιστορία που έχει, αλλά τα προβλήματα πάντοτε τα ξεπερνούσαμε. Και να πω και κάτι. Το πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε είναι ένα έντονο οικονομικό πρόβλημα, το οποίο έχει δημιουργήσει και πολύ μεγάλα κοινωνικά προβλήματα, με προεξάρχον πρόβλημα το πρόβλημα της ανεργίας. Πιστεύω όμως ότι η Ελλάδα είναι μια χώρα που έχει πολύ μεγάλο πλούτο, έχει σημαντικές πρωτοπαραγωγικές πηγές, πρέπει να τις αναδείξουμε, πρέπει να τις εκμεταλλευτούμε και πιστεύω ότι είναι κάτι το οποίο μπορεί να γίνει. Αυτό το οποίο γινόταν τα τελευταία χρόνια, η τελευταία 30ετία, ήταν ένας λάθος προσανατολισμός που είχε η ελληνική οικονομία συνολικά. Δυστυχώς είχε περάσει μια λογική, η λογική της ίσονης προσπάθειας, η λογική του ότι ο νέος άνθρωπος έχει μέλλον και σιγουριά μόνο αν γίνει δημόσιος υπάλληλος, ενώ παραδοσιακά και ιστορικά οι Έλληνες ήταν διακριθήκαν πάντοτε γιατί ήταν έμποροι, γιατί ήταν εξερευνητές, γιατί ξανιγόντουσαν, έτσι. Λοιπόν, αυτό είναι ένα ζήτημα μιας νοοτροπίας την οποία πρέπει να αλλάξει σήμερα. Πρέπει ο Έλληνας πολίτης να καταλάβει ότι δεν μαθαίνει γράμματα, παίρνει πτυχία, μαθαίνει ξένες γλώσσες για να γίνει δημόσιος υπάλληλος, αλλά πρέπει να τα μαθαίνει για να έχει περισσότερες ευκαιρίες στην αγορά, στην ελεύθερη οικονομία. Πρακτικά όμως, κύριε Υπουργέ, ο νέος αυτός καίγεται σήμερα. Πρακτικά, τι πρέπει να κάνει? Να προσπαθήσει να αγωνιστεί μέσα στη χώρα. Εγώ πιστεύω ότι υπάρχουν πολλές ευκαιρίες και θα υπάρξουν ακόμη περισσότερες. Κοιτάξτε, αυτό που είναι το σημαντικό είναι καταρχήν να αλλάξουμε την ψυχολογία. Να πιστέψουν οι Έλληνες πολίτες ότι έχουμε όχι απλώς παρόν, αλλά έχουμε και ένα λαμπρό μέλλον. Άρα λοιπόν θα πρέπει να μείνουν μέσα και να παλέψουν μέσα στην πατρίδα για να αντιμετωπίσουν τα προβλήματά τους. Ένα. Δεύτερον, με την δόση την ταμιακή, την οποία είναι θέμα ημερών, αν δεν θα την πάρουμε σήμερα, την πάρουμε όπως είπατε μέχρι τις 5 Δεκεμβρίου. Δηλαδή είναι θέμα λίγων ημερών, θα την πάρουμε. Είναι τελειωμένο αυτό, το θεωρώ δεδομένο, εκ των όνων κάνεθ. Λοιπόν, αν λοιπόν πάρουμε την ταμιακή αυτή δόση, αν πάρουμε το δάνειο αυτό, θα έχουμε τη δυνατότητα να έχουμε πολύ μεγαλύτερη ρευστότητα στην ελληνική οικονομία. Και αυτό είναι μία από τις σημαντικές προϋποθέσεις για να υπάρξει ανάπτυξη. Μία άλλη είναι να φτιάξουμε έναν ευνοϊκότερο επενδυτικό αναπτυξιακό νόμο. Και είναι κάτι το οποίο είναι ήδη στη διαδικασία δημόσιας διαβούλευσης. Μία άλλη προϋπόθεση είναι να έχουμε ένα
απλό, αντιγραφειοκρατικό, σταθερό, ευνοϊκό φορολογικό πλαίσιο. Και αυτό είναι κάτι που μέχρι τα τέλη του μήνα σκοπεύουμε να το κάνουμε. Δηλαδή θέλω να πω ότι δεν μπορούν να αλλάξουν τα πράγματα από τη μια μέρα στην άλλη. Μέρα-μέρα θα χτίζουμε μια καλύτερη Ελλάδα. Μπορούμε να τα καταφέρουμε. Στο ιστορικό μας διάβα έχουμε αποδείξει ότι κάτω από πολύ χειρότερες συνθήκες τα καταφέραμε. Έτσι και τώρα. Περνάμε μια δύσκολη φάση, περνάμε μια κρίσιμη φάση. Αλλά ξέρετε, εμένα μου αρέσει να βλέπω το ποτήρι πάντα μισό γεμάτο και όχι μισό άδειο. Θα έρθουν καλύτερες ημέρες και θα πάμε σε πολύ καλύτερες ημέρες και για την πατρίδα και για τους Έλληνες πολίτες. Επάνω σε αυτό, ο Πρωθυπουργός της Ιταλίας, ο κύριος Μόντι, στο πρόσφατο βιβλίο που έγραψε, είπε ότι για να περάσει η Ελλάδα στη φάση που πρέπει, αντί για τρία χρόνια να μπει στις αγορές ή οτιδήποτε άλλο, χρειάζεται μια γενεά. Και για να το λέει ένας διαπρεπής οικονομολόγος με θητεία πολυετή σε διεθνείς τραπεζικούς και άλλους οικονομικούς οργανισμούς και μάλιστα να το γράφει εν υπόγραφα σε ένα βιβλίο του, οπωσδήποτε δεν είναι άσχετο αυτό που λέει με την πραγματικότητα. Πώς λοιπόν εσείς στηρίζετε την αισιοδοξία σας για τους νέους, πολύ περισσότερο όταν όλα αυτά τα χρόνια, ας με επιτρέψετε να πω 35 με 40 χρόνια και χωρίς καμία απολύτως προσωπική τοποθέτηση υπέρ ή κατά πολιτικών, αυτή τη στιγμή οι πολιτικοί έχουν να αντιμετωπίσουν ένα καινούριο πρόβλημα που λέγεται στροφή των προτιμήσεων του κοινού σε ακραίες πολιτικές καταστάσεις, όπως είναι αυτή της Χρυσής Αυγής ή όπως ήταν παλαιότερα οι κουκουλοφόροι, όπου συμμετείχαν και γη πολιτικών, όπως ξέρετε, και δεν θέλω να πω ονόματα, αστυνομικοί κλπ. Άνθρωποι. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή η πραγματικότητα στην Ελλάδα είναι πραγματικά ζωφερή, δεδομένου ότι επί τόσα χρόνια η διαγωγή των πολιτικών είχε να εμφανίσει καταχρήσεις, ρουσφέτια, μίζες, ανεργία, περικοπές και δεν ξέρω εγώ τι άλλο, να μην τα απαριθμίσουμε όλα. Λοιπόν, εσείς πείτε μου, τι κάνουν αυτή τη στιγμή οι πολιτικοί ώστε να εξαλείψουν την αιτία που προκαλεί τη στροφή των πολιτών προς χρυσές αυγές ή προς κουκουλοφόρους ή προς οποιασδήποτε άλλες ακραίες καταστάσεις? Κύριε Σταθόπουλη, να συμφωνήσω μαζί σας ότι στο παρελθόν γίνανε πολλά λάθη, λάθη τα οποία μας οδηγήσαν εδώ που μας οδηγήσαν. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι συλλήβδην και γενικά οι πολιτικοί φταίνε για όλα. Έτσι, αυτό να το ξεκαθαρίσουμε. Υπάρχουν πράγματι πολιτικοί και πολιτικές οι οποίες μας οδηγήσαν εδώ που μας οδηγήσαν, όπως υπάρχουν και πολιτικοί οι οποίοι προσπαθήσαν για να βελτιώσουν την κατάσταση, να αντιμετωπίσουν τα προβλήματα, αλλά αν θέλετε δεν εισακουστήκαν. Γιατί, για παράδειγμα, να θυμίσω εγώ ότι όταν ο Κωστής Μητσοτάκης στην περίοδο 90-93 ήταν πρωθυπουργός της χώρας και λέει κάποια πράγματα, θεωρούνταν ότι, τέλος πάντων, ότι είναι υπερβολικά, ότι είναι ακραίος νεοφιλελεύθερος και ότι είναι, δεν έπρεπε να γίνουν αυτά τα πράγματα. Επιτρέψτε μου όμως μια διακοπή εδώ, ειδικά για τον κύριο Μητσοτάκη. Είναι ένας από τους δύο πολιτικούς οι οποίοι στο θέμα το Σκοπιανό είχαν ταχθεί τελείως κατά της, να το πω έτσι, της σωστής για τα ελληνικά ιστορικά δεδομένα λύσης του θέματος, λέγοντας ότι σε 10 χρόνια κανένας δεν θυμάται το πρόβλημα με το όνομα. Ας μην το ξεχνάμε και αυτό και ας μην παίρνουμε ως θέσφατα τα όσα έχει πει ο κύριος Μητσοτάκης. Όχι βέβαια, δεν είπα ότι ό,τι λέει κάποιος, ούτε είμαι από τους ανθρώπους που έτσι ηρωποιώ τους πάντες. Απλά λέω ότι δεν πρέπει γενικότερα να λέμε ότι οι πολιτικοί φταίνε για όλα και ότι φτάσαμε εδώ που φτάσαμε γιατί οι πολιτικοί έχουν κάνει, τα έχουν κάνει όπως τα κάνανε μαντάρα. Πράγματι έχουν κάνει τραγικά λάθη και φτάσαμε εδώ που φτάσαμε, έτσι. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει να βρούμε τον τρόπο να ξεφύγουμε από αυτή την κρίση. Σύμφωνοι. Και την κρίση τι έχουν αυτή κάνει οι πολιτικοί εξηγώ τώρα. Εξηγώ αυτό τώρα, θα ήθελα εξηγώ να τώρα. Την κρίση αυτή μπορούμε να την αντιμετωπίσουμε έτσι με ψυχραιμία, με νυφαλιότητα και απομονώντας τα άκρα. Δηλαδή η λογική το ότι γιατί κάποιοι πολιτικοί και κάποιες πολιτικές μας οδηγήσαν εδώ που μας οδηγήσαν φταίνε, άρα πρέπει να τους καταδικάσουμε όλους ηλίθιοι, είναι μια λάθος λογική, μια λογική που δεν οδηγεί πουθενά. Αντίθετα, δημιουργεί ακόμη μεγαλύτερο πρόβλημα. Εγώ αυτό που λέω λοιπόν είναι ότι βρισκόμαστε σε μια φάση όπου έχει αρχίσει σιγά σιγά να σταθεροποιείται καταρχήν η κατάσταση. Αρχίζει το κλίμα να βελτιώνεται για την Ελλάδα. Εγώ να θυμίσω ότι μέχρι πριν από μερικούς μήνες, πριν από 5-6 μήνες, η Ελλάδα ήταν το μαύρο πρόβατο της Ευρωπαϊκής Ένωσης και όλου του κόσμου. Η Ελλάδα ήταν η χώρα των τεμπέλητων, των ακαμάτιδων, των φοροφυγάδων, των απατεώνων και όλα τα σχετικά. Αυτά λέγανε οι Ευρωπαίοι εταίροι μας. Και τώρα η Ελλάδα είναι μια χώρα που ξέρουν όλοι ότι δεν φταίει για το πρόβλημα, που ξέρουν όλοι ότι είναι, υπάρχει ένα δομικό πρόβλημα στην Ευρωπαϊκή Ένωση που πρέπει να αντιμετωπιστεί. Μην ξεχνάτε, κύριε Υπουργέ, ότι την διαφήμιζε ως χώρα, ως έθνος διεφθαρμένων και ο τότε Πρωθυπουργός. Ο τότε Πρωθυπουργός, συμφωνώ. Ήταν, λοιπόν, από τα τραγικά ήταν φυσικό λάθη. Δηλαδή, αυτό δεν είναι τραγικό λάθος, συγγνώμη. Εγκληματικό. Αυτό είναι κάτι παραπάνω και από λάθος. Τραγικό λάθος και ναι, από ναι. Έγκλημα. Έτσι. Λοιπόν, να το πούμε, να το πούμε ναι. Πράγματα με το όνομά του. Αλλά όλα αυτά που λέτε δεν αποτελούν απάντηση στο τι κάνουν οι πολιτικοί ενεργά τώρα, λοιπόν, αυτή τη στιγμή, να τι μέτρα παίρνουν για να φύγει από τον κόσμο η κακή εικόνα της διεφθαρμένης διοίκησης. Σωστό. Λοιπόν, πρώτα-πρώτα,
Αυτό που κάνουμε, αυτές οι πολιτικές που ακολουθούμε είναι πρώτον να διασφαλίσουμε την δόση της δανειακής σύμβασης για να υπάρξει ρευστότητα στην ελληνική οικονομία, αλλά κυρίως για να στείλουμε το μήνυμα παγκόσμια ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση στηρίζει την Ελλάδα και ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση θέλει την Ελλάδα εντός του ευρώ. Δεύτερον, προσπαθούμε να αλλάξουμε τον αναπτυξιακό νόμο και τον φορολογικό νόμο για να έχουμε ευνοϊκό αναπτυξιακό νόμο και ευνοϊκό φορολογικό πλαίσιο για να υπάρξει επανεκκίνηση της ελληνικής οικονομίας. Τρίτον, προσπαθούμε με μια σειρά διαδικασίες οι οποίες έχουν γίνει, είτε αφορά μειώσεις μισθών των πολιτικών, είτε αφορά διαφάνεια που υπάρχει στο δημόσιο βίο τώρα, όπου και η παραμικρή δαπάνη του ενός ευρώ πρέπει να αναρτάται στο διαδίκτυο, στο πρόγραμμα Διάβγεια, για να υπάρχει η απόλυτη διαφάνεια. Προσπαθούμε δηλαδή να αποδείξουμε σε τελική ανάλυση τώρα, θα μου πείτε καθυστερημένα, ότι δεν είμαστε ο Λισκάρτη, ότι τέλος πάντων δεν είμαστε ελέφαντες. Δηλαδή η λογική του ότι όλοι είναι κλέφτες είναι μια λογική η οποία είναι φασιστική, είναι μια λογική η οποία οδηγεί στα άκρα και η οποία σίγουρα δεν προμηνεί κάτι καλό. Αυτό πρέπει να αλλάξουμε. Συγγνώμη. Για να αλλαχθεί αυτό, επιτρέψτε μου να πω, υπάρχει ένα συγκεκριμένο δεδομένο εδώ, ότι η διαγωγή των πολιτικών δεν ξεκινάει από το ότι ένας φταίει, άρα φταίνε όλοι, αλλά από το σύνολο των αποτελεσμάτων που παρουσιάζουν τα διαδοχικά λάθη των πολιτικών, εκ των οποίων άλλα είναι άνευ προθέσεως, αλλά θέματα ανικανότητας, άλλα είναι θέματα προθέσεως, που σημαίνει δωροδοκίες, μίζες, εξαρτήσεις, εκβιασμούς και ό,τι άλλο θέλετε. Λοιπόν, το θέμα είναι το εξής. Δεν μιλάμε για το σύνολο των πολιτικών ότι είναι σκάρτη. Αυτό δεν θα το έλεγα ποτέ, γιατί είναι πολύ άδικη γενίκευση. Έτσι. Μιλάω όμως και λέω ότι το σύνολο των πράξεων που επιτράπηκε να, κατά κάποιο τρόπο να επιδράσουν απάνω στη μορφή και στην πορεία της κοινωνίας της ελληνικής επί 30-40 χρόνια είναι τόσο βαρύ και τόσο πολύ που είναι σαν να φταίνε όλοι. Επάνω σε αυτό λοιπόν νομίζω ότι πρέπει κάτι να γίνει. Κύριε Σταθόπουλε, να θυμίσω ότι οι ανοχές που έδειχνε η ελληνική κοινωνία πριν από μερικά χρόνια, όταν ήταν η εποχή της οικονομικής ευμάρειας, έστω της επίπλασης οικονομικής ευμάρειας, της οικονομικής ευμάρειας των δανεικών, ήταν εντελώς διαφορετικές. Να θυμίσω ότι πριν από αρκετά χρόνια, ο αείμνηστος Ανδρέας Παπανδρέου είχε πει για τον τότε διοικητή της ΔΕΗ, τον κύριο Μαυράκη, από ό,τι θυμάμαι τον λέγαν, που είχε πάρει μια μίζα 500 εκατομμυρίων δραχμών. Είπαμε να πάρουμε ένα δωράκι, αλλά αυτό το παραέκανε λίγο. Ναι, θέλω να πω συγγνώμη, ότι δηλαδή οι ανοχές ήταν πολύ διαφορετικές. Σήμερα που τα πράγματα είναι δύσκολα και που ο Έλληνας πολίτης δυσκολεύεται να τα βγάλει πέρα με τις υποχρεώσεις του, δεν έχει και δεν δείχνει και καλά κάνει καμία απολύτως ανοχή. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν είμαστε υποχρεωμένοι να έχουμε όλες τις δαπάνες που γίνονται στο διαδίκτυο, στη Διάβγεια, για να μπορεί ο κάθε πολίτης, μερικές φορές σε σημείο άδικο και σε σημείο υπερβολής, αλλά μπορεί να κρίνει πού πάνε τα χρήματά του. Αν τα χρήματα αυτά τα οποία δουλεύει σκληρά και τα πληρώνει στο κράτος για τους φόρους του πάνε εκεί που πρέπει να πάνε, ή αν γίνονται σπατάλες, ή αν πετιώνται, ή αν γίνονται μίζες. Αυτά λοιπόν είναι ζητήματα τα οποία, επαναλαμβάνω, δεν είναι εύκολο να αλλάξουν από τη μια μέρα στην άλλη. Θέλει πολλή δουλειά και πολλή προσπάθεια, αλλά σίγουρα η συγκεκριμένη κυβέρνηση, η κυβέρνηση Εθνικής Σωτηρίας του Αντώνη του Σαμαρά, που στηρίζεται από τρία διαφορετικά κόμματα και αυτό είναι κάτι που για πρώτη φορά γίνεται στην Ελλάδα και δεν πρέπει να το ξεπερνάμε στα ντούκου, αλλά πρέπει να το αναδεικνύουμε. Για πρώτη φορά ένα κεντροδεξιό κόμμα όπως είναι η Νέα Δημοκρατία, ένα σοσιαλιστικό όπως είναι το ΠΑΣΟΚ και ένα αριστερό όπως είναι η Δημοκρατική Αριστερά, στηρίζουν μια κυβέρνηση γενικού σκοπού, όχι ειδικού σκοπού όπως είχαμε στο παρελθόν, και μακροχρονικού βίου για να ξεπεράσει την κρίση. Άρα λοιπόν, σιγά σιγά αλλάζουμε, σιγά σιγά αποκτούμε μια άλλη νοοτροπία, μια νοοτροπία συνένεση, μια νοοτροπία δημοκρατικότητα, μια νοοτροπία συνύπαρξη. Αυτά δεν είναι εύκολα, είναι δύσκολα και προφανώς έχουμε ακόμη αρκετό δρόμο μπροστά μας. Θα τα καταφέρουμε όμως. Γιατί είμαστε Έλληνες, γιατί έχουμε αποδείξει ιστορικά ότι αντέχουμε στα δύσκολα και ξεπερνάμε όσο πιο γρήγορα γίνεται με τις μικρότερες δυνατόν κοινωνικές επιπτώσεις όλες τις δύσκολες καταστάσεις. Κύριε Υπουργέ, θα ήθελα να είχα την ευκαιρία να συνομιλήσουμε δημόσια, να μας ακούει ο κόσμος, πάνω σε θέματα που ανοίξατε τώρα και που είχα και εγώ επίση ορισμένα από αυτά στην ατζέντα μου να σας ρωτήσω, αλλά δυστυχώς ο χρόνος δεν μας το επιτρέπει. Θα ήθελα να προχωρήσει ο Δημήτρης σε κάτι που να θέλει, γιατί έχουμε πάρει και εκπομπή από το μέρος του χρόνου της εκπομπής. Κύριε Υπουργέ, ο Πρωθυπουργός είχε πει πως αυτά θα είναι τα τελευταία μέτρα, δηλαδή τα μέτρα που ψηφίστηκαν στο λεγόμενο Μνημόνιο 3. Πώς να τον πιστέψει ο πολίτης ότι τα ίδια έχει ακούσει και από τον κύριο Παπανδρέου και από τον κύριο Παπαδήμο? Γιατί να σας πιστέψει εσάς τώρα? Δημήτρη, έχεις απόλυτο δίκιο ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο. Γιατί όταν χαθεί η εμπιστοσύνη του πολίτη από τον πολιτικό, από την πολιτική, είναι προφανές ότι η εμπιστοσύνη χάνεται πολύ πιο εύκολα σε σχέση με την προσπάθεια να την ξανακερδίσεις. Τώρα είμαστε στη φάση τη δύσκολη
προσπαθούμε να ξανακερδίσουμε την εμπιστοσύνη των Ελλήνων πολιτών. Λέμε λοιπόν και στεκόμαστε σε αυτό που είπε ο Πρωθυπουργός, ότι πράγματι η δέσμη των συγκεκριμένων μέτρων, το τρίτο δηλαδή μνημόνιο όπως επικράτησε να λέγεται, θα είναι η τελευταία. Το λέμε. Από εκεί πέρα αυτό όπερεύει δείξτε. Πρέπει να το αποδείξουμε στην πράξη. Εγώ αυτό που λέω είναι ότι προφανώς η κυβέρνηση θέλει να σταματήσει εδώ, θέλει από τώρα και πέρα όλες οι πολιτικές που θα ακολουθήσει να είναι πολιτικές για την επανεκκίνηση της ελληνικής οικονομίας, για την ανάπτυξη της ελληνικής οικονομίας και υποσχόμαστε και δεσμευόμαστε ότι θα δουλέψουμε όσο σκληρά γίνεται για να μην ξαναχρειαστεί να πάρουμε άλλα σκληρά μέτρα. Θα αντέξει αυτή η κυβέρνηση? Πιστεύω πως ναι. Είναι μια τη βιωσιμότητά της. Εγώ πιστεύω ότι μπορεί να αντέξει και όσο και αν φαίνεται περίεργο να βγάλει και την τετραετία, μπορεί να τα ξεπεράσει τα προβλήματα, μπορεί να ξεπεράσει την κρίση. Γιατί? Γιατί είναι μια κυβέρνηση όπου και οι τρεις εταίροι, Νουδού, Πασόκ, Δημάρ, έχουν καταλάβει ότι αυτό που προέχει και σε αυτό, για αυτό το οποίο θα λογοδοτήσουμε στους Έλληνες πολίτες, είναι αν κατορθώσουμε να βγάλουμε την Ελλάδα από την κρίση, είναι αν κατορθώσουμε να δώσουμε μια ελπίδα, μια προοπτική στους Έλληνες πολίτες και θεωρούμε ότι και οι τρεις μαζί, και μακάρι να υπήρχαν και άλλες πολιτικές δυνάμεις να συμπαραστεκόντουσαν στην προσπάθεια αυτή, μπορούμε να τα καταφέρουμε. Είμαστε σε μια πολύ δύσκολη φάση, είμαστε σε μια φάση όμως όπου συνενώντας τις δυνάμεις μας, όπως έχουμε αποδείξει και ιστορικά, μπορούμε να τα καταφέρουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε που ήρθατε εδώ σήμερα, που είσαστε μαζί μας, που απαντήσατε με προθυμία και ετοιμότητα, μπορώ να πω, στις ερωτήσεις που σας θέσαμε. Όπως είπα και προηγουμένως, θα θέλαμε να είχαμε χρόνο να πούμε πολύ περισσότερα, γιατί ανοίξατε πολλά θέματα. Και θα μπορούσατε... έχουμε και άλλα θέματα τα οποία δεν προλάβαμε. Ακριβώς, που δεν μπορούσαμε τώρα, δεν μας επέτρεπε ο χρόνος να τα εθνικά θίξουμε. Θέματα. Εθνικά θέματα. Επίσης και ένα θέμα ηθικό, ας πούμε, πώς ο κύριος Σαμαράς, ο οποίος είχε αρνηθεί διαρρήδην την συνεργασία με το ΠΑΣΟΚ πριν από τις εκλογές του Μαΐου και του Ιουνίου, πώς κατά κάποιο τρόπο αυτή τη στιγμή συνεργάζεται τόσο, να το πω έτσι, αποδοτικά μαζί τους και τι επιπτώσεις μπορεί να έχει αυτό στην τιμωρία των οποιονδήποτε ενόχων. Είναι και αυτό ένα ηθικό θέμα μεγάλο, αλλά δεν είναι τώρα της παρούσας στιγμής να το θέσουμε. Τάσο, εγώ θα είμαι εδώ μέχρι την Κυριακή, Δευτέρα πρωί αναχωρώ για Σίδνη, οπότε αυτό σημαίνει ότι θα μας δοθεί δυνατότητα και άλλη φορά να κουβεντιάσουμε αν θέλετε. Εγώ αυτό που θέλω να πω είναι ότι προφανώς τα τρία κόμματα που είμαστε μαζί ούτε ταυτιζόμαστε, ούτε ξαφνικά αγαπηθήκαμε και συγχωνευτήκαμε. Απλά αφήσαμε πίσω τις διαφορές που μας χωρίζουν, τις ιδεολογικές, τις κομματικές και όλα τα σχετικά και βάζουμε πλάτη για να ξεπεράσουμε την κρίση ως χώρα. Εννοείται και ξυπακούεται ότι οι διαφορές μας ιδεολογικές, οι πολιτικές, οι ιστορικές παραμένουν και θα τις βρούμε αργότερα στο μέλλον μπροστά μας. Ευχαριστούμε. Κυρίες και κύριοι, εδώ τελειώνει η σημερινή μας έκτακτη συνάντηση με τον Υπουργό Μακεδονίας Τράκη, τον κύριο Καράγλου. Ακόμη μια φορά ευχαριστούμε τον κύριο Υπουργό, ευχαριστούμε και εσάς. Και μείνετε συντονισμένοι για το πρόγραμμα το εκκλησιαστικό, το οποίο ακολουθεί με ολίγο έτσι κολόβωμα.